Καλησπέρα. Καταρχάς, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Ξέρουμε ότι ο χρόνος σε μια έκθεση είναι πολύτιμος, γι' αυτό θα προσπαθήσουμε να είμαστε μεστοί και σύντομοι. Τα βραβεία Yellow Box, τα οποία δίνουμε ως περιοδικό για πρώτη φορά, είναι αποτέλεσμα μιας ευχάριστης περιπέτειας. Εμείς οι άνθρωποι που δοκιμάζουν συσκευές και φτιάχνουν το Yellow Box, έχουμε την τύχη να δούμε από κοντά να χρησιμοποιήσουμε και εν τέλει να γράψουμε για μερικές από τις πιο ενδιαφέρουσες, σημαντικές και επιδραστικές συσκευές που σχεδιάζονται και παράγονται κάθε χρονιά. Αυτό είναι τύχη βεβαίως, αλλά και ευθύνη απέναντι στους αναγνώστες και τους ίδιους τους κατασκευαστές που μας εμπιστεύονται τις συσκευές τους, αλλά και απέναντι σε όλους όσοι δαπανούν σημαντική ενέργεια και ρισκάρουν να τις φέρουν στην ελληνική αγορά. Τα βραβεία που θα δώσουμε απόψε είναι μια φυσική απόρρεια, ένα αποτέλεσμα 12 μηνών και 6 τευχών, μέσα από τα οποία παρέλασαν δεκάδες μηχανήματα, μικρά και μεγάλα, ελαφριά και βαριά. Κανείς δεν σου λέει θα ξεκινάς αυτή τη δουλειά ότι πρέπει να κάνεις άρση βαρών, το ανακαλύπτεις μετά, το δεις στο πρώτο ξυλοκιβώτιο με απόβαρο 30 κιλά, έτσι. Φτηνά και ακριβά και πολύ ακριβά. Βρίσκουμε λογικό να επιβραβεύσουμε αυτά που θεωρούμε εμείς ως οι άνθρωποι που δοκιμάζουμε ότι με κάποιο τρόπο ξεχώρισαν αυτή τη χρονιά. Και η επιβράβευση αυτή δεν αφορά μόνο την ίδια τη συσκευή, αν και εδώ βραβεύουμε συσκευές βεβαίως, αλλά και τους ανθρώπους πίσω από αυτήν. Και οι άνθρωποι πίσω από αυτήν είναι καταρχάς αυτοί που απαρτίζουν τις απρόσωπες εταιρείες, για τις οποίες συνήθως ξέρουμε μόνο ένα σήμα, ένα όνομα και μια χώρα καταγωγής. Τους ανθρώπους της αγοράς που είδαν μια ανάγκη και την κάλυψαν, φτιάχνοντας μια νέα συσκευή και ρισκάροντας. Και βέβαια εκείνους που παίρνουν την απόφαση να υποστηρίξουν τις συσκευές και τις εταιρείες στην ελληνική αγορά. Όλοι αυτοί έχουν ένα μερίδιο στην επιτυχία μιας μηχανής. Δεν πρέπει να το αρνιόμαστε, δηλαδή μια μηχανή μπορεί να είναι πολύ καλή, αλλά να εκπροσωπείται με λάθος τρόπο. Ή ο κατασκευαστής να μην ξέρει τους κανόνες της αγοράς και να μην μπορεί να τη διαχειριστεί σωστά. Αυτό είναι μια επιτυχία που θέλουμε να εορτάσουμε απόψε εδώ μαζί σας. Δεν θα συνεχίσω περαιτέρω, τελείωσαν τα 40 χειρόγραφα. Χωρίς περισσότερη καθυστέρηση, λοιπόν, τα βραβεία Yellow Box 2023 θα απονεμηθούν στους εκπροσώπους των αντίστοιχων εταιριών που τα εκπροσωπούν στην Ελλάδα και την απονομή θα κάνει ο κύριος Γιάννης Μίτσος, εκπροσωπώντας το περιοδικό. Και ξεκινάμε αμέσως. Ξεκινάω λέγοντας ότι όποιος δεν γνωρίζει τι σημαίνει Α1, μπορεί να ξεκινήσει και να βγαίνει από την αίθουσα, αποβάλλεται επειδή δεν ξέρει τα βασικά. Μιλάμε για τον ολοκληρωμένο ενισχυτή της Musical Fidelity, είναι το πνευματικό παιδί του Τίμτε Παραβιτσίνη. Σημάδεσε μια ολόκληρη εποχή όταν πρώτο βγήκε. Έκανε πράξη την ιδέα ότι ένας μικρός ενισχυτής μπορεί να οδηγήσει δύσκολα ηχεία με άνεση. Και έβαλε αυτό που λέμε τάξη Α στο καθημερινό σύστημα. Δεν ήταν τότε κάτι συνηθισμένο. Η αναβίωσή του από τη Musical Fidelity, την οποία είδαμε φέτος, είναι μια πολύ ωραία ιδέα και το μηχάνημα βέβαια είναι ακριβώς αυτό που θα περιμέναμε. Το βραβείο για τον ολοκληρωμένο ενισχυτή Musical Fidelity Α1 θα παραλάβει η κυρία Ρεβέκα Λεβί για οργανισμό της Exclusivity. Λοιπόν, κάθε τόσο, μια φορά το χρόνο, μια φορά κάθε 2 χρόνια, αυτός ο τύπος που λέγεται Rob Watts μας εκπλήσει ευχάριστα με την προσέγγιση του σε θέματα των ψηφιακών φίλτρων, τα οποία είναι πολύ σημαντικά για το ψηφιακό audio. Και η δουλειά του, κάθε φορά που την παρουσιάζει, είναι μια καλή ευκαιρία να παρουσιάσει με τη σειρά της η Chord Electronics ένα ακόμα ενδιαφέρον προϊόν. Ο συνδυασμός του Upsampler M-Scaler και με τον DAC ενισχυτή ακουστικών TAF-TAF2 στη σειρά Hugo ήταν το κορυφαίο ψηφιακό σύστημα που δοκιμάσαμε φέτος. Το βραβείο για το Hugo TAF-TAF2 και το M-Scaler της Chord θα παραλάβει ο κύριος Δημήτρης Τσιγκρίκας, εκπροσωπώντας την All About Audio Video. Φεύγουμε από το χώρο των ψηφιακών, πάμε στο ακριβώς αντίθετο.
Όλοι ξέρετε το βραχίωνα M2R. Είναι ίσως ο πιο φωτογραφημένος βραχίωνας της SME. Συνήθως, όταν κάποιος θέλει να μιλήσει για βραχίωνες, ψάχνει και βρίσκει στο διαδίκτυο και βάζει τη φωτογραφία του βραχίωνα. Είναι ένα από τα πλέον αναγνωρίσιμα προϊόντα της εταιρείας και τοποθετημένος πάνω στο Model X Classic, όπου το Classic σημαίνει ακριβώς το Model X με αυτό το βραχίωνα, δημιουργεί ένα αναλογικό σύστημα με το γνωστό βρετανικό προφίλ. Απλό, λιτό και αποτελεσματικό. Το Model X Classic αποδείχθηκε μια πραγματικά σοβαρή αναλυτική πηγή αξιώσεων. Το βραβείο για το σύστημα πλατό βραχίων SME Model X Classic θα παραλάβει ο κ. Χρήστος Κατσιστάμου για λογαριασμό της Athens Pro 2. Παραμένουμε στο βινίλιο. Φέτος ήταν μια χρονιά βινιλίου. Βαρέθηκα να ακούω πλάκες στο σπίτι. Όποιος έρχεται δεν μου φέρει ένα κουτί μπακλαβαδάκι, μου φέρει ένα πλατό. Έφερα και αυτό να το δοκιμάσεις. Δεν τίποτα, 40 κιλά, θα το ανεβάσω μόνος με τις σκάλες. Πάμε. Ίσως η διαχρονικότητα να είναι μια ένδειξη για την ποιότητα μιας ιδέας. Μια ιδέα που κρατάει πολύ μέσα στον χρόνο, μπορούμε να φανταστούμε ότι είναι μια πολύ καλή ιδέα. Το 1200 της Technics έχει αποδείξει ότι είναι διαχρονικό με όλους τους πιθανούς τρόπους. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος από ό,τι έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Η έκδοση G είναι η βελτιωμένη, η επαυξημένη εκδοχή του πλέον πρόσφατου Mark. Όλοι έχουν ξεκινήσει μαθαίνοντας το Mark 2, πλέον έχουμε βρεθεί στο Mark 7, έτσι. Αλλά με αλλαγές σε κάποια κρίσιμα σημεία, ενώ βέβαια οι Ιάπωνες κράτησαν τη βασική δομή ίδια. Είναι αυτό που λέμε ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει, πλατό που κερδίζει δεν αλλάζει κτλ. Ξέρετε. Απευθύνεται στους audiophiles, στους ανθρώπους που ψάχνουν τον σοβαρό ήχο, αλλά θέλουν και κάτι μάχημο. Να μπορούν να παίξουν με τις στροφές, να σταματάει γρήγορα, να ξεκινάει γρήγορα, έτσι είναι εργαλείο. Το βραβείο για το πλατό Technics SL 1200G θα παραλάβει η κυρία Ιωάννα Μπαλαδάκη για λογαριασμό της ίδιας. Έχουμε 60 βραβεία. Προχωρούμε. Όταν το 2012 είδαμε το LS50 της KEF, το οποίο είχε βγει τότε για τα 50 χρόνια, καταλάβαμε ότι η εταιρεία δεν σκοπεύει να ακολουθήσει την πεπατημένη στην υπόθεση του μικροηχείου, είχε κάνει ό,τι μπορούσε να κάνει στο το είχε έναν διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα. Σήμερα είναι σαφές ότι η KEF είχε δίκιο τότε και το LSX2, η δεύτερη γενιά της σειράς, η οποία ήρθε στην αγορά το 2018, είναι μια πολύ καλή απόδειξη. Προσφέρει όλα όσα χρειάζονται για ένα μήνυμα ηχοσύστημα. Στην πραγματικότητα θες απλώς μια πρίζα και ένα ίντερνετ. Αλλά το κυριότερο είναι ότι έχει ήχο KEF. Επειδή η KEF ξέρει να κάνει ηχεία. Για να κάνεις ένα καλό ασύρματο ηχείο πρέπει πρώτα να φτιάξεις ένα ηχείο της προκοπής. Το βραβείο για το ασύρματο ηχείο KEF LSX2 θα παραλάβει η κυρία Βάσκια Λεμονή, με συγχωρείτε, της Wave Motion. Λέμε το YB Mark 2 της Estelon μικρό, αλλά είναι τρόπος του λέγει. Είναι το μικρότερο ηχείο της εταιρείας, η οποία απλώς βγάζει πολύ μεγαλύτερα ηχεία. Είναι ένα μεγάλο ηχείο δαπέδου, όπως ίσως ξέρετε. Μας κέρδισε πριν ακόμα το ακούσουμε από την εμφάνισή του, η οποία είναι πραγματικά πρωτοποριακή. Το σχέδιο του Άλφρεντ Βασίλκοφ ακολουθεί τη λογική της εστονικής εταιρείας σχετικά με το πώς η φόρμα του ηχείου πρέπει να ακολουθεί τις τεχνικές απαιτήσεις, όπως ακριβώς τα γνωρίσαμε από τα μεγάλα μοντέλα της, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε μικρότερους χώρους, χωρίς να κάνει εκτόσεις απόψεις σχεδιαστή της. Δηλαδή δεν έχει κάνει βήματα πίσω για να δώσει κάτι μικρότερο. Το βραβείο για το ηχείο Estelon YB Mark 2 θα παραλάβει ο κύριος Γιάννης Τσιμόγιαννης για λογαριασμό της Elementaudio. Δεν βλέπω κίνηση. Θα το πάρει να αρχίσω να ακούω μειωμένες μεσαίες και να αλλάξουμε το κείμενο. Ήδη κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, προχωράμε. Η Linitorf είναι μια εταιρεία που τη γνωρίζουμε όχι μόνο λόγω της ψηλής της αισθητικής,
αλλά κυρίως από την τεχνολογία των ενισχυτών της, είναι μια πολύ ιδιαίτερη και σημαντική σχολή, αλλά και το σύστημα αντιστάθμισης της ακουστικής στον χώρο Room Perfect. Για την ιστορία, επειδή οι περισσότεροι δεν το ξέρετε, το Room Perfect ήταν το πρώτο σύστημα το οποίο χρησιμοποιούσε περισσότερο των ενός σημείων μέτρησης και έτσι δεν ήσουν αναγκασμένος να τη συμμετοχθεί σε μία θέση για να ακούσει σωστά. Ο ολοκληρωμένος ενισχυτής TDAI 1120 ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον πακέτο όλων των τεχνολογιών της εταιρείας, αλλά σε μια ελκυστική λογική, θα έλεγε κανείς, τιμή. Το βραβείο για τον ολοκληρωμένο ενισχυτή Lindorf TDAI 1120 θα παραλάβει ο κύριος Νικόλας Μπερνάρτ για λογαριασμό της Άγκρα. Κύριε Τσιμόγια, είχαμε υποσχεθεί ότι θα δώσουμε ένα βραβείο. Είχε ήδη αρχίσει να ακούγεται μουντό το ηχείο επειδή λείπατε. Αυτό που θα πω είναι μια προσωπική άποψη. Πιστεύω ότι για να αποφασίσεις αν ένας μεγάλος κατασκευαστής είναι πραγματικά σπουδαίος, είναι μεγάλος, δεν πρέπει να περιοριστείς στα κορυφαία μοντέλα, εκεί που βγαίνει ένα προϊόν που έχει 50.000 ευρώ. Είναι η μεσαία κατηγορία αυτή που θέτει περιορισμούς και επιβάλλει συμβιβασμούς που δείχνουν το χαρακτήρα της εταιρείας. Ποιους συμβιβασμούς θα κάνει και πώς θα τους κάνει. Η σειρά Θέβα της Focal, στην οποία ανήκει το νούμερο 1 που βραβεύουμε, δείχνει ακριβώς ότι οι Γάλλοι είναι σπουδαίοι. Κατάφεραν να κάνουν ένα ηχείο με προσιτή τιμή, χωρίς να κάνουν θάλασσα, για να το πω έτσι απλά. Το βραβείο για το ηχείο Focal Θέβα νούμερο 1 θα παραλάβει ο κ. Χρήστος Χατζηστάμου για λογαριασμό της Atlas Pro. Ο DSC της Metronome είναι η επιτομή του σύγχρονου ψηφιακού προενισχυτή. Και όταν σήμερα λέμε ψηφιακός προενισχυτής, εννοούμε streamer, εννοούμε DAC, εννοούμε όλα αυτά. Περιλαμβάνει όλα όσα θα χρειαστεί ο σύγχρονος χρήστης, αλλά το ενδιαφέρον στην περίπτωση του DSC είναι ότι δεν αρκείται σε ένα μακρύ κατάλογο από δυνατότητες, έχουμε αυτή την είσοδο, την άλλη είσοδο, αυτό, εκείνο, το άλλο. Περιλαμβάνει και σοβαρή τεχνολογία που άπτεται της σχετικής ποιότητας, όπως για παράδειγμα ο αλγόριθμος ρύθμισης της στάθμης του Zilmilo, ο οποίος επιτρέπει την ψηφιακή ρύθμιση της στάθμης με την ελάχιστη δυνατή μείωση της δυναμικής περιοχής. Αυτό για όσους γνωρίζουν είναι επίτευγμα, δεν είναι απλό πράγμα. Γι' αυτό και δεν μας αρέσουν τα ψηφιακά ρυθμιστικά στάθμης γενικά. Το βραβείο για το streamer DAC προενισχυτή Metronome DSC θα παραλάβει η κυρία Ρεβέκα Λεβί για λογαριασμό της εξουσίας. Δοκιμάζουμε πολλά, φίλε. Σ' ακούω. Λοιπόν, από την εμπειρία μας, όταν ακούμε τη φράση μικρό ηχείο βάσης, πρώτον χαιρόμαστε γιατί έχει λιγότερο κουβάλιμα, αλλά αν αυτό συνδυάζεται και με το όνομα ELAC, έχουμε μεγάλες προσδοκίες. Η ELAC έχουμε δοκιμάσει μερικά από τα καλύτερα μικρά ηχεία είναι της ELAC. Το PS404 της σειράς Vela, που είναι η καινούργια σειρά, δεν χάλασε την παράδοση φέτος. Βασίζεται σε σπουδαία μεγάφωνα, όπως τα περισσότερα ηχεία της εταιρείας. Έχει καμπίνα πολύ προσεγμένη στις λεπτομέρειες της. Και για μας ήταν το καλύτερο μικρό ηχείο που δοκιμάσαμε. Το βραβείο για το ηχείο Vela PS404 της ELAC θα παραλάβει ο κ. Δημήτρης Τσιγκρίκας για λογαριασμό της Όλα Πάου το Διοδήλιο. Τώρα, με την αγορά των ενεργών ασύρματων ηχείων να είναι από τις σημαντικότερες του χώρου και να προτείνει μια εκβάθρον αλλαγή στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε την ιδέα του ηχοσυστήματος, στην πραγματικότητα είναι ένα ηχείο που τα κάνει όλα, το Citation One Mark III
της Harman Kardon είναι η απόδειξη ότι η εταιρεία όχι απλώς ξέρει τους κανόνες του παιχνιδιού, κάτι που απαιτείται για να πετύχεις, αλλά εν μέρει τους καθορίζει. Η Harman έχει από τα σημαντικότερα ερευνητικά κέντρα στον κόσμο για όπλη και αυτό φαίνεται. Το βραβείο για το ασύρματο ηχείο Harman Kardon Citation 1 Mark III θα παραλάβει η κυρία Γιώτα Αναγνωστοπούλου για λογαριασμό του ΔΕΗ. Λίγο από εδώ πάλι, sorry. Τέλεια. Μένουμε στο χώρο με ένα όνομα επίσης σημαντικό. Η Sonos είναι ίσως η πρώτη διδάξη της έννοιας του οικοσυστήματος στον χώρο του καθημερινού ήχου. Η έννοια του οικοσυστήματος είναι μια σειρά από συσκευές που είναι συμβατές και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε συνδυασμό με άλλες συσκευές άλλων κατασκευαστών που είναι επίσης συμβατές. Οι παλιότεροι ίσως θυμούνται τα Zone Players. Ήταν τα πρώτα προϊόντα της Sonos. Αυτά καθόρισαν την ιδέα του lifestyle multi-room, δηλαδή συστήματα ήχου σε πολλά δωμάτια που παίζουν το ίδιο διαφορετικά πράγματα χωρίς να χρειάζεται να κουβαλάς τόνους μηχανημάτων. Και το Era 300 ακολουθεί αυτή τη λογική. Είναι ποιοτικό, με κορυφαίες δυνατότητες spatial sound, δηλαδή Dolby Atmos, και ταυτόχρονα φιλικό στο μάτι, στο χώρο και στο περιβάλλον, γιατί είναι κατασκευασμένο με οικολογικό τρόπο. Το βραβείο για το ασύρματο ηχείο Sonos Era 300 θα παραλάβει ο κύριος Άλκης Μαυρίκιος για λογαριασμό της Δαμκαλίδης. Ένα από τα πράγματα που μας λείπουν πραγματικά είναι οι καλής ποιότητας ηχομπάρες. Δεν μας λείπουν οι ηχομπάρες, οι καλής ποιότητας ηχομπάρες μας λείπουν. Δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι το Bar 1000 της JBL είναι η απόδειξη ότι τελικώς μπορείς να τα έχεις όλα, αλλά είμαστε βέβαιοι ότι ήταν η καλύτερη μπάρα που δοκιμάσαμε την τελευταία χρονιά. Το πακέτο περιλαμβάνει τα πάντα και δεν υπερβάλλουμε. Ενεργό υπογούφερ, περιφερειακά, ασύρματα ηχεία, όλα. Αν θέλετε κάτι παραπάνω, θα πρέπει να κάνετε σημαντικά μεγαλύτερη επένδυση. Εδώ να προσθέσω ότι στη μεγαλύτερη επένδυση θα πρέπει να περιλάβετε και ένα ποσό για τον δικηγόρο του διαζυγίου όταν φέρετε 16 ηχεία μέσα στον χώρο. Έτσι. Το βραβείο για το σύστημα JBL Bar 1000 θα παραλάβει ο κύριος Θεμάς Γεωργόπουλος. Linear ακουστικά ασύρματα υπάρχουν πολλά. Τι μπορεί να κάνει κανείς παραπάνω για να ξεχωρίσουν αυτά που φτιάχνει αυτός και να τραβήξει το κοινό? Η JBL βρήκε μια καλή απάντηση, κάνοντας τη θήκη φόρτισης έξυπνη και το σύστημά της πιο ευέλικτο και ικανό να λειτουργήσει χωρίς να είναι αναγκαστικά συνδεδεμένο σε κάποιο host. Αυτό από μόνο του έκανε τα Tour Pro 2 να ξεχωρίσουν φέτος, όταν τα δοκιμάσαμε, αλλά φυσικά αυτό συνδυάζεται με την εξαιρετική παράδοση εταιρείας στο συγκεκριμένο προϊόν. Ξέραμε ότι η JBL κάνει ηχεία, τώρα έχουμε μάθει ότι ξέρει να κάνει και ακουστικά. Το βραβείο για τα σύρματα linear ακουστικά JBL 2 Pro 2 θα παραλάβει ο κύριος Παναγιώτης Μαρακός. Για λογαριασμό της ΔΕΗ. Λοιπόν, τα αστέρια τελειώσανε, οπότε οι βραβεύσεις για φέτος τελειώσανε. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Θέλω να κλείσω με την υπόσχεση ότι επειδή είδαμε ότι αυτή η εκδήλωση αγκαλιάστηκε με σχετική αγάπη, του χρόνου θα την ξανακάνουμε και θα είναι ακόμα καλύτερη. Όποιος αισθάνεται μέσα του ότι θα ήθελε να έχει και καμιά συσκευή παραπάνω φέτος, γιατί έχει συσκευές που θα μπορούσαν να βραβευτούν, έχω να του πω ένα πράγμα. Να φροντίσει να δίνει περισσότερες συσκευές στο περιοδικό. Καλή συνέχεια.